Μουσική. Καλώς ήρθατε στη σοφίτα του ξύλινου σπιτιού μου ηλικίας 100 ετών. Ήθελα απλώς να σας ξεναγήσω για να έχετε την ιδέα. Σε αυτό το σπίτι, είναι απλά ένα κανονικό σπίτι, τίποτα φανταχτερό, τίποτα αποστηρωμένο. Αν μπορώ να καλλιεργήσω μανιτάρια εδώ, μπορείτε να καλλιεργήσετε μανιτάρια όπου βρίσκεστε. Φυσικά, δεν το κάνω στη σοφίτα, το κάνω στο υπόγειο, έλα, θα σου δείξω. Το όνομα μου είναι Patrick Bales, μου αρέσει να καλλιεργώ μανιτάρια και μου αρέσει να σας βοηθάω να καλλιεργείτε μανιτάρια. Όχι πραγματικά, φτιάχνω και πουλάω kit μανιταριών εδώ και χρόνια στο ηλεκτρονικό μου κατάστημα, masromanofpiaton.com, με πολλές στιγμές διασκέδασης, επιτυχία και χιλιάδες ευχαριστημένους πελάτες. Συγκεντρώσαμε αυτή την παρουσίαση για να σας δείξουμε πώς να ξεκινήσετε να καλλιεργείτε μανιτάρια. Μανιτάρια και στο σπίτι. Έχω δοκιμάσει πολλούς τρόπους καλλιέργειας μανιταριών και έχω διαπιστώσει ότι κάθε μέθοδος έχει πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Ορισμένες μέθοδοι είναι πολύ εργατοβασικές, άλλες είναι αρκετά σκονισμένες και άλλες είναι υγρές και βαριές ή απλώς δύσκολες να διαχειριστούν με επιτυχία. Με την πάροδο του χρόνου, βρήκα μια σταθερή μέθοδο καλλιέργειας που λειτουργεί για μένα σε οποιασδήποτε συνθήκες και μου επιτρέπει να παράγω μανιτάρια. Μπλοκ με ελάχιστη προσπάθεια και ελάχιστο ποσοστό μόλυνσης. Σε αυτό το σπίτι υπάρχει πάνω από 100 χρόνια οικιακής σκόνης, στους τοίχους, στην οροφή, στο πάτωμα αυτού του παλιού τόπου. Δεν θα μπορούσα να τα καθαρίσω όλα αν ήθελα, αλλά εξακολουθώ να μπορώ να παράγω αποτελεσματικά όσα kit μανιταριών θέλω, με ελάχιστη μόλυνση. Πρόκειται για απλές τεχνικές που σας επιτρέπουν να διατηρήσετε ένα σημείο αποστήρωσης ακριβώς εκεί που το χρειάζεστε, ώστε να μπορείτε να ξεκινήσετε τη διαδικασία και να την ολοκληρώσετε με επιτυχία. Θα σας δείξω πώς. Οι μανιτάρια αναπτύσσονται φυσικά σε διάφορα περιβάλλοντα και κάθε είδος μανιταριού εξειδικεύεται σε συγκεκριμένα περιβάλλοντα. Οι μύκητες που αναπτύσσονται μέσα στο ξύλο ενός δέντρου μπορούν να επιβιώσουν από τους ανταγωνιστές έξω και να έχουν μια σταθερή πηγή υγρασίας και διατροφής, καθώς το ξύλο απορροφά φυσικά το νερό, ακόμη και μετά το θάνατο του ζωντανού δέντρου. Η καλλιέργεια μανιταριών σε εσωτερικό χώρο ξεκινά συνήθως με ένα μείγμα υποστρώματος που είναι εξαιρετικά θρεπτικό σε σύγκριση με το φυσικό περιβάλλον του μανιταριού. Μέσα σε ένα δέντρο υπάρχει πολλή διατροφή διαθέσιμη για ένα μύκητα, αλλά δεν παρέχουμε κάτι παραπάνω από αυτό. Θα παρέχουμε αρκετή διατροφή για τον μύκητα ώστε να είναι σε θέση να ολοκληρώσει τον κύκλο ζωής του σε σύντομο χρονικό διάστημα και να παράγει πολλά μανιτάρια για εμάς. Οι καλλιεργητές μανιταριών δεν μπορούν να αντιγράψουν τα άγρια περιβάλλοντα όπου τα μανιτάρια φυσικά αναπτύσσονται. Μεγαλώνουν, αλλά αυτό δεν είναι πρόβλημα. Ανταυτού, μπορούμε να τα πάμε ακόμα καλύτερα. Μπορούμε να παρέχουμε τις βέλτιστες συνθήκες για την ανάπτυξη του είδους, πολύ πέρα από τον περιορισμό του φυσικού περιβάλλοντος, χρησιμοποιώντας θερμότητα και πίεση για να αποστηρώσουμε το καλλιεργητικό μας μέσο και να εξαλείψουμε τους ανταγωνιστές μικροοργανισμούς, δημιουργώντας έτσι ιδανικές συνθήκες ανάπτυξης για τα μανιτάρια. Ενώ κρατάμε μακριά τον ανεπιθύμητο ανταγωνισμό, παρέχουμε απεριόριστη πρόσβαση σε ένα μεγάλο κομμάτι αποστηρωμένων σπόρων και σκληρού ξύλου, πριονιδιού, τα οποία είναι πιο θρεπτικά από οποιαδήποτε τυπική πηγή τροφής που μπορεί να συναντήσουν τα μανιτάρια μας στο φυσικό τους περιβάλλον. Αυτός ο συνδυασμός παραγόντων επιτρέπει στα καλλιεργούμενα μανιτάρια μας να ανθίσουν γρήγορα, αντί να χρειάζονται χρόνια για να αναπτυχθούν στη φύση. Για μένα, υπάρχουν δύο σημαντικά πλεονεκτήματα για αυτό το στυλ καλλιέργειας μανιταριών. Πρώτον, όλα λαμβάνουν χώρα μέσα στην τσάντα σε αποστηρωμένο περιβάλλον, έτσι ώστε το μανιτάρι να είναι ελεύθερο να αναπτυχθεί χωρίς ρήπους κατά τη διάρκεια αυτού του μέρους του κύκλου ζωής του. Φτάνει στο στάδιο της καρποφορίας του χωρίς να παρεμβαίνει με κανέναν τρόπο. Δεύτερον, μου αρέσει το γεγονός ότι αντί να χρησιμοποιείτε μια υπαίθρια διαδικασία που απαιτεί να πάρετε ένα βαρύ, απικισμένο υλικό οτοκίας και να το αναμίξετε με μια ακόμη μεγαλύτερη ποσότητα υλικού υποστρώματος, επιτρέποντάς του στη συνέχεια να απικήσει αφού το επανατοποθετήσετε ή βάλτε το σε διαφορετικό δοχείο, λοιπόν, αποφεύγει όλα αυτά τα βήματα. Μεγαλώνοντας μόνο στην ίδια την τσάντα, αναμειγνύοντας και μαγειρεύοντας και εμβολιάζοντας και στη συνέχεια καρποφορώντας απευθείας από το μπλοκ στην τσάντα, μπορείτε να αποφύγετε πολλά από αυτά τα βήματα σωματικής εργασίας. Προσωπικά θεωρώ ότι μου επιτρέπει να καλλιεργώ πολύ περισσότερα μανιτάρια. Έτσι, δύο ξεχωριστά πλεονεκτήματα που έχω βρει σε σχέση με μερικές άλλες μεθόδους καλλιέργειας είναι, πρώτον, παραμένει πολύ καθαρό κατά τη διάρκεια του κύκλου ζωής του αποικισμού ανεξάρτητα από τον τύπο του χώρου στον οποίο βρίσκεστε ή πόσο καλή είναι η υγιεινή σας για αυτόν τον τύπο αποθήκευσης.
Και δεύτερον, μειώνει την εργασία που απαιτείται για να είναι σε θέση να κάνει πολλά μπλοκ μανιταριών και αυτό μου αρέσει. Κάνοντας υπόστρωμα μανιταριών. Η συνταγή υποστρώματος μανιταριών που θα αναφέρουμε είναι εύκολη στην απομνημόνευση και απλή στην προετοιμασία. Είναι μόνο 50-50-50. Αυτό είναι 50% ολικά δημητριακά, 50% πριονίδια σκληρού ξύλου και μία ίση ποσότητα νερού. Τώρα, έχω χρησιμοποιήσει μέχρι στιγμής ολόκληρη βρώμη, ολόκληρο σιτάρι και ολόκληρα σιτηρά με ίση επιτυχία. Όλοι λειτουργούν υπέροχα με αυτό. Θα θελήσετε να βεβαιωθείτε ότι χρησιμοποιείτε πριονίδι σκληρού ξύλου, όχι μαλακό ξύλο. Ορισμένα είδη απλώς αναπτύσσονται καλύτερα στο σκληρό ξύλο. Επίσης, υπάρχει μια πιθανότητα ότι μερικές από τις ρητινώδεις ενώσεις εκχύλησης μαλακού ξύλου στο ξύλο πεύκου και κονοφόρων θα φτάσουν στο σώμα φρούτων των μανιταριών και μπορεί να σας προκαλέσουν λίγη δυσφορία όταν τρώγονται. Μην προσθέτετε καμία επιπλέον πληροφορία που δεν αναφέρεται στο αγγλικό κείμενο ή το θέλω. Έτσι κολλήστε με σκληρό ξύλο. Οι σακούλες για την καλλιέργεια μανιταριών μπορούν να βρεθούν εύκολα στο διαδίκτυο σε μεγέθη από μικρά έως πολύ μεγάλα. Ας δούμε πώς να συναρμολογήσουμε και να μαγειρέψουμε το ίδιο το μπλοκ. Θα χρειαστείτε κάποιο ωραίο, πλούσιο υπόστρωμα για να καρποφορήσει η υγρή μας καλλιέργεια απευθείας από το μπλοκ. Αυτή η συνταγή καλλιέργειας χρησιμοποιεί μόνο 3 συστατικά, ξύλο, σπόρους και νερό. Ο κόκκος της επιλογής μου είναι βρώμη ολικής αλέσεως, αλλά δεν πρέπει να μεταφραστούν οι ονομασίες. Η βρώμη είναι μια μεγάλη πηγή τροφής για τα μανιτάρια. Ωστόσο, βεβαιωθείτε ότι χρησιμοποιείτε ολόκληρη βρώμη, όχι τυλιγμένη βρώμη. Ολόκληρη η βρώμη μοιάζει με μικρούς σπόρους, και καλά, είναι ακριβώς μικρή σπόρη, ενώ η τυλιγμένη βρώμη είναι απλώς ολόκληρη βρώμη που συνήθως χρησιμοποιείται για να φτιάξει βρώμη. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση, θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε ολόκληρη βρώμη, όχι τυλιγμένη. Είναι μια κακή συνοχή για την καλλιέργεια μανιταριών λόγω της κολώδους πυκνότητας και της γενικής έλλειψης αέρα στο μείγμα. Για την καλλιέργεια μανιταριών, χρησιμοποιήστε βρώμη ολικής αλέσεως. Πάντα βεβαιωθείτε ότι χρησιμοποιείτε πριονίδι σκληρού ξύλου. Δεν θέλετε μαλακό ξύλο επειδή αυτό φέρνει κονοφόρα ξύλα με διαφορετικούς τύπους εκχυλισμάτων και ρητινών που υπάρχουν στο ξύλο φυσικά. Απλά συνδυάστε το ξηρό περιεχόμενο στο δοχείο. Απλά δώστε του ένα τραχυκούνα. Μπορεί να γίνει λίγο κοντισμένο. Συνιστάτε να φοράτε μάσκα σκόνης κατά τη διάρκεια αυτών των διαδικασιών. Η σκόνη ξύλου και κόκκον σίγουρα δεν είναι καλή για τους πνεύμονες. Μεταφέρουμε τα στερεά υλικά στην τσάντα μας. Προσθέστε ίση ποσότητα νερού κατά βάρος. Για μικρότερες σακούλες, βοηθά να τις τοποθετήσετε σε ένα άλλο μεγαλύτερο δοχείο και, στη συνέχεια, να διπλώσετε το πάνω μέρος προς τα κάτω, ώστε να μπορείτε να ρίξετε νερό μέσα ευκολότερα. Εδώ ετοιμάζω μια μεγαλύτερη τσάντα. Όπως μπορείτε να δείτε, το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι απλώς να ανακοινήσετε τα περιεχόμενα μέσα στην ίδια την τσάντα για να τα συνδυάσετε. Αυτό λειτουργεί εξαιρετικά με μεγαλύτερες τσάντες. Στη συνέχεια, απλά προσθέστε ίση ποσότητα νερού. Και μετά θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί για μερικές ώρες. Μετά τη συναρμολόγηση των σακουλών, περιμένω 2 ώρες πριν επιστρέψω και σπάσω το περιεχόμενο της τσάντας με το χέρι. Μέχρι τότε, το νερό θα έχει εμποτιστεί στα σφαιρίδια πριονιδιού και τους κόκκους σας και θα είστε σε θέση να αναμίξετε το υλικό σε ένα πιο ομοιογενές προϊόν χωρίς μεγάλα κενά και φυσαλίδες αέρα μέσα στο μέσο ανάπτυξης.
Μόλις η σκόνη των κόκκων αναμειχθεί με το συσσωμάτωμα πριονιδιού, γίνεται πολύ πιο εύκολο να το κατακτήσετε. Δεν χρειάζεται να ξεπλύνετε αυτούς τους κόκκους. Πιέστε καλά το περιεχόμενο και, εάν είναι απαραίτητο, ετοιμαστείτε να καθαρίσετε λίγο το εσωτερικό της σακούλας. Θέλετε να πιέσετε με μια χαρτοπετσέτα τα περιεχόμενα που κολλάνε στις πλευρές της σακούλας. Θέλετε μια ωραία καθαρή τσάντα για όταν τελικά κάνετε τη θερμική σας φράγιση, γιατί αν πάρετε σκόνη ή πολλά υπολείμματα στη σφραγίδα θερμότητας, αυτό θα μπορούσε να προκαλέσει προβλήματα με τη σωστή σφράγιση. Μόλις το συμπιέσετε, απλώς αφήστε λίγο αέρα να βγει από την τσάντα, διπλώστε την επίπεδη και στη συνέχεια προχωρήστε και διπλώστε την κορυφή. Συνήθως κάνω 4 ή 5 φορές κάτω. Δεν έχει σημασία. Και μετά το τσιμπάω με ένα μανταλάκι. Χρησιμοποιώ ένα ξύλινο μανταλάκι με ελαττήριο. Αυτά τα μανταλάκια έχουν χρησιμοποιηθεί πολλές φορές για να σφραγίσουν σακούλες. Μου αρέσει να τα κρατάω σε ένα μικρό πλαστικό κυβότιο με οπές αέρα, ώστε να στεγνώνουν μόνα τους. Αυτό κρατά τα μανταλάκια από το να μου χλιάσουν. Τώρα, καθώς δουλεύω την τσάντα, είμαι πολύ προσεκτικός να μην αγγίξω το φίλτρο. Αυτό είναι σημαντικό. Το φίλτρο είναι ένα είδος λεπτού χαρακτηριστικού αυτών των σακουλών. Όλη η δουλειά σας θα πρέπει να κινείται γύρω από το φίλτρο χωρίς να το αγγίζετε. Μόλις το περιεχόμενο συμπιεστεί και πάλι απλά μαζέψτε την τσάντα, διπλώστε το πάνω μέρος προς τα κάτω 4 ή 5 φορές, πιάστε το κλειστό με ένα μανταλάκι. Αποστήρωση με χύτρες ταχύτητας. Προκειμένου να επιτύχουμε μια επιτυχημένη ανάπτυξη, θα πρέπει να βεβαιωθούμε ότι το μόνο πράγμα που μεγαλώνει μέσα σε αυτά τα μπλοκ είναι οι μύκητες που σκοπεύουμε να εισαγάγουμε. Υπάρχει πολλός ανταγωνισμός εκεί έξω από άγριους μύκητες με σπόρους, μούχλα και βακτήρια και άλλους θηρευτές μανιταριών που προσπαθούν να βρουν το δρόμο τους στην ανάπτυξή σας και να καταστρέψουν την ακεραιότητα τους τρόπο που δεν θα ανακάμψει. Θα χρησιμοποιήσουμε θερμότητα και πίεση με τη χρήση ενός ταχυκαυστήρα για να επιτύχουμε αποστήρωση. Μόλις έχουμε αποστηρωμένο υπόστρωμα, το υπόστρωμα είναι το υλικό στο οποίο αναπτύσσεται το μανιτάρι. Σε εκείνο το σημείο, θα είμαστε σε θέση να εισαγάγουμε τον μύκητα μας και να του επιτρέψουμε να πικήσει εντελώς σε όλο το μπλοκ. Μόλις απικιστεί εντελώς, σε εκείνο το σημείο μπορείτε. Σημείωση: δεν μεταφράζουμε ονόματα. Ξεκινήστε τη διαδικασία καρποφορίας ανάλογα με τον τύπο του είδους που έχετε επιλέξει. Σε αυτό το παράδειγμα, θα χρησιμοποιήσω μια ηλεκτρική χύτρα ταχύτητας. Ανεξάρτητα από το αν έχετε ηλεκτρική κουζίνα ή κουζίνα κουζίνας, βεβαιωθείτε πάντα ότι έχετε βάλει κάτι για να επιτρέψετε ένα διάστημα μεταξύ του κάτω μέρους του σκάφους και των ίδιων των σακουλίων. Σε αυτή την περίπτωση, η χύτρα ταχύτητας μου έχει ένα μικρό πλέγμα για να τα κρατήσει μακριά από τον πάτο. Προσθέστε λίγο νερό, συνήθως αυτό είναι περίπου μία πίντα σε μία πίντα και μισή για μένα. Καθώς κλείνετε το καπάκι, θέλετε να βεβαιωθείτε ότι οι θύρες στη χύτρα ταχύτητας ευθυγραμμίζονται σωστά με το περιεχόμενό σας και ότι δεν έχουν μπλοκαριστεί με κανέναν τρόπο. Μην διστάσετε να επιστρέψετε για μια δεύτερη ματιά για να βεβαιωθείτε ότι αυτές οι τσάντες δεν έχουν πιαστεί κάτω. No changes needed as the translation is already accurate and follows the rules. Το καπάκι, καθώς αυτό θα μπορούσε να σας απαλλάξει από κάποια θλίψη. Αυτό θα μπορούσε να αποτρέψει μια καλή σφράγιση. Η φθηνότερη ηλεκτρική χύτρα ταχύτητας που χρησιμοποιώ φτάνει μόνο περίπου 10 ή 11 κιλά ανά τετραγωνική ίντσα πίεσης, πράγμα που σημαίνει ότι θα πρέπει να το μαγειρεύουμε για μεγάλο χρονικό διάστημα.
Ο χρόνος που απαιτείται για την αποστήρωση εξαρτάται από την πίεση που επιτυγχάνεται από τη χύτρα ταχύτητας που χρησιμοποιείται. Εάν η χύτρα ταχύτητας μπορεί να επιτύχει πίεση 15 SI, θα πρέπει να μαγειρέψετε για τουλάχιστον 2,5 ώρες και ενδεχομένως άλλα 30 λεπτά για να επιτρέψετε στη θερμότητα να διεισδύσει στο κέντρο της μάζας του υποστρώματος μανιταριών σας. Εάν η χύτρα ταχύτητας σας ανεβαίνει σε πίεση 10 έως 11 SI, δηλαδή λίβρες ανά τετραγωνική ίντσα SI, τότε θα πρέπει να μαγειρέψετε για τουλάχιστον 10 ώρες για να επιτύχετε αποστήρωση. Μια κουζίνα μαγειρέματος θα ήταν πιο αποτελεσματική σε αυτό το θέμα. Υπάρχουν πολλές υπέροχες κουζίνες ταχύτητας και κονσερβοποιίες πίεσης που φτάνουν τα 15 κιλά ανά τετραγωνική ίντσα, πράγμα που σημαίνει ότι ο χρόνος μαγειρέματος μειώνεται σημαντικά. Στα 10 έως 11 κιλά ανά τετραγωνική ίντσα, θα χρειαστεί να μαγειρέψω για περίπου 10 ώρες για να επιτύχετε πλήρη αποστήρωση στους κόκκους και το πριονίδι μου. Με μια άλλη κουζίνα που φτάνει τα 15 κιλά ανά τετραγωνική ίντσα, αυτό θα μπορούσε να διαρκέσει όσο και 2,5 ώρες. Κατά την εκτίμηση του χρόνου, θα πρέπει συνήθως να του δώσετε περίπου επιπλέον 30 λεπτά για να θερμανθεί το δοχείο πίεσης μέχρι να συμπιεστεί πλήρως. Μετά από αρκετές ώρες, περιμένετε μέχρι να κρυώσει το περιεχόμενο της χύτρας ταχύτητας πριν επιχειρήσετε να μπείτε μέσα και να ανακτήσετε αυτό που μόλις μαγειρέψατε. Οι κάτω πλευρές αυτών των μπλοκ θα είναι υγρές, οπότε βεβαιωθείτε ότι χρησιμοποιείτε μια επιφάνεια που δεν θα επηρεαστεί από την υγρασία. Για να ελέγξετε αν το υπόστρωμα των μανιταριών σας είναι 100% αποστηρωμένο, αφήστε 3 εβδομάδες για ένα μπλοκ να ξεκουραστεί ανενόχλητο στο ράφι σας. Αν κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου εμφανιστεί μούχλα, σημαίνει ότι το υπόστρωμα δεν αποστηρώθηκε αρχικά. Οποιοδήποτε βήμα στην ανάπτυξη των μανιταριών σας μπορεί να δοκιμαστεί στο χρόνο έτσι. Εντάξει, ας αρχίσουμε. Θα χρειαστούμε ένα θερμοκολλητικό για το επόμενο βήμα αυτής της διαδικασίας. Σε αυτή την περίπτωση, χρησιμοποιώ ένα θερμοκολλητικό Impact Corporation, μοντέλο IPK305H. Ένα θερμικό στοιχείο 3 έως 5 χιλιοστών είναι ιδανικό για αυτή την εργασία. Τα λεπτότερα στοιχεία λειτουργούν επίσης. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να αφαιρέσουμε το μανταλάκι και να ανοίξουμε την πτυχή στο λαιμό της τσάντας μέχρι την τελευταία φορά. Συνήθως δεν εκθέτω την τελευταία φορά. Απλώς το γυρίζω αρκετά πίσω και στη συνέχεια προχωρώ και το σφίγγω. Σφραγίστε για 10 δευτερόλεπτα με σταθερή πίεση. Αφήστε το για μερικά δευτερόλεπτα. Εντάξει, αυτή είναι η σκηνή θερμοκόλλησης 1, πάρτε 1 και δράση. Με τη σφίξη του θερμοκολλητικού, ξαφνικά έχετε μία έκρηξη θερμότητας και ηλεκτρικής ενέργειας που διέρχεται από το θερμαντικό στοιχείο και συγκολλάει αμέσως στο πλαστικό της σακούλας, κάνοντας μία πλήρη σφράγιση. Σφραγίδα νούμερο 1. Κόβω. Άριστος. Καλή δουλειά, αυτή ήταν μία εξαιρετική πρώτη σφραγίδα. Τώρα θα επιστρέψουμε και θα το κάνουμε ξανά άλλες 2 φορές. Θα μπορούσαμε να σταματήσουμε εδώ και να καλλιεργήσουμε μανιτάρια με αυτά που έχουμε. Το πρόβλημα είναι ότι μερικοί από τους χειρισμούς των τσαντών μας που πρόκειται να κάνουμε μπορεί να καταστρέψουν τη σφραγίδα. Δεν θέλουμε να το αγχώσουμε, θέλουμε να βεβαιωθούμε ότι έχουμε μία επαρκώς σφραγισμένη τσάντα, γι' αυτό θα το κάνουμε 2 ακόμα φορές προσεκτικά. Μετά από αυτό το σημείο, θα είμαστε καλοί να πάμε. Είστε έτοιμοι να βουτήξετε ξανά. Ενέργεια. Και πάλι, μια έκρηξη θερμότητας και ηλεκτρικής ενέργειας. Πιέζουμε σταθερά προς τα κάτω το θερμοκολλητικό, φροντίζοντας να έχουμε καλή πίεση στη συγκόλληση. Και μετά από 10 δευτερόλεπτα, απελευθερώστε. Κόβω. Εντάξει, καλή δουλειά στη δεύτερη σφραγίδα. Ακριβώς το ίδιο με το πρώτο, εφαρμόζοντας θερμότητα για 8 έως 10 δευτερόλεπτα, εξασφαλίζοντας ότι το σφράγισμα είναι καλό. Θα το κάνουμε άλλη μια φορά. Το αφήσαμε να κρυώσει για λίγα δευτερόλεπτα, τώρα θα βουτήξουμε ξανά. Έτοιμος. Ενέργεια. Η θερμική σφράγιση φαίνεται λίγο αργή επειδή είναι κάπως ακίνητη, αλλά είναι σημαντικό να το κάνετε σωστά και να καταλάβετε ακριβώς τι συμβαίνει εδώ. Κόβω. Εξαιρετική δουλειά. Η σακούλα σφραγίδας είναι πλέον πλήρως σφραγισμένη. Θα πρέπει να είστε σε σκοφή. Σε όλους τους χειρισμούς που πρόκειται να ρίξουμε σε αυτό. Τώρα, θέλετε να βεβαιωθείτε ότι ελέγχετε περιοδικά τη σφραγίδα της τσάντας σας, ειδικά όταν ξεκινάτε για πρώτη φορά αυτή τη δουλειά, μόνο και μόνο για να βεβαιωθείτε ότι δεν θα καταστρέψετε τη σφραγίδα σας με το να είστε υπερβολικά ενθουσιώδεις στις κινήσεις σας για τα μανιτάρια. Έτσι, βεβαιωθείτε ότι ελέγχετε τη σφραγίδα σας και αν υπάρχει πρόβλημα με αυτήν, μπορείτε πάντα να τη ξανακολλήσετε κάτω από το θερμοσφραγιστικό για μια νέα σφραγίδα. Ξεκινώντας από την κορυφή της τσάντας, με την τσάντα σε μια λία επίπεδη επιφάνεια, θα προχωρήσουμε και θα αρχίσουμε να συνθλίβουμε απάλα το περιεχόμενο και να τα ανακατεύουμε μαζί.
Θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί όμως, δεν πρέπει να ασκήσουμε πίεση στην τσάντα. Είναι λίγο πιο εύκαμπτο όταν είναι ζεστό αμέσως μετά τη θέρμανση. Εάν είναι δροσερό, οι πλευρές της τσάντας μπορεί να είναι λίγο πιο εύθραστες και επιρρεπείς σε ρογμές. Πριν προχωρήσουμε περαιτέρω, υπάρχουν μερικά στοιχεία της τσάντας καλλιέργειας μανιταριών που πρέπει να μάθουμε. Πρώτα απ' όλα, το έμπλαστρο φίλτρου. Το επίθεμα φίλτρου είναι αυτό που επιτρέπει στα μανιτάρια να αναπτυχθούν εκεί εύκολα, επειδή επιτρέπει στο διοξείδιο του άνθρακα να διαφύγει και στο οξυγόνο να εισέλθει στη σακούλα. Τα μανιτάρια αναπνέουν ακριβώς όπως εμείς, και χωρίς αυτό το είδος οξυγόνου, δεν θα μπορέσουν να αναπτυχθούν καλά. Τόσο πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό, και είναι λεπτό. Όταν εργάζεστε με την τσάντα, προσπαθήστε να μην την ακουμπάτε με έναν βαρύ τρόπο. Μην το σφίγγετε, μην το πιέζετε, απλώς κινηθείτε γύρω του και αγνοήστε το. Και δεύτερον, στο κάτω μέρος της τσάντας έχουμε τα gaskets. Τώρα οι ρηπές είναι αυτές που επιτρέπουν σε αυτό το κατά τα άλλα επίπεδο, κύλο κομμάτι πλαστικού να σχηματιστεί σε έναν πραγματικό σωλήνα. Λοιπόν, το αδύναμο σημείο της τσάντας είναι στα gaskets. Έτσι, όταν η τσάντα βγαίνει από την κουζίνα, βεβαιωθείτε ότι δεν πιέζετε τόσο δυνατά ώστε να επηρεάσετε τις ραβδόσεις της τσάντας και να προκαλέσετε σπασίματα και εισχώρηση αέρα. Θέλουμε πάντα να προσπαθούμε να είμαστε ευγενικοί. Προχωράμε απαλά προς το τέλος της τσάντας και απαλά τραβάμε το υπόστρωμα από αυτή την περιοχή και το σπάμε λίγο. Αλλά αυτό που δεν κάνουμε είναι να πιέζουμε σκληρά και να σπάμε τις σφραγίδες, επειδή αυτό θα προκαλούσε διαρροή και θα επέτρεπε στη μόλυνση να εισέλθει και να αναπτυχθεί. Θυμηθείτε, αποφύγετε την επανάληψη της λέξης «φίλτρο» όταν χειρίζεστε τη σακούλα και βεβαιωθείτε ότι συνθλίβετε απάλα το περιεχόμενο καθώς τα ανακατεύετε. Καθώς ανεβαίνετε στο κάτω μέρος της τσάντας αφού την έχετε γυρίσει ανάποδα, ο στόχος είναι να αναμίξετε το περιεχόμενο. Και στο κάτω μέρος της τσάντας. Βεβαιωθείτε λοιπόν ότι το συνθλίβετε και αφήνετε το περιεχόμενο να πέσει κάτω και να ενταχθεί στην κύρια μάζα του υποστρώματος μανιταριών. Μου αρέσει να δουλεύω απαλά γύρω από τις περιοχές πιέτας για να βεβαιωθώ ότι τα πράγματα εκεί γύρω αναμειγνύονται επίσης. Και στη συνέχεια, όταν τελειώσω καλά την ανάμιξη, το αναποδογυρίζω και δουλεύω ξανά το υπόστρωμα των μανιταριών. Πιέζοντας μέσα από την τσάντα και πιέζοντας την προς τα κάτω και δουλεύοντας την προς τα κάτω όπως βλέπετε, μπορείτε να πάρετε αυτό το υπόστρωμα πίσω στο κάτω μέρος της τσάντας ξανά. Δεν πρόκειται να αφήσουμε κανένα από αυτό το υγρό υπόστρωμα να αγγίξει το φίλτρο, γιατί αν το κάνουμε, διατρέχουμε τον κίνδυνο αυτή η υγρασία να δυσδύσει στο έμπλαστρο του φίλτρου και να επιτρέψει στη μούχλα να αναπτυχθεί πάνω του. Έτσι, φροντίζουμε πάντα να κρατάμε το έμπλαστρο φίλτρου μακριά από το υγρό υπόστρωμα για αποθήκευση. Τώρα θα κινηθούμε λίγο πιο γρήγορα σε αυτό το επόμενο τμήμα γιατί, ξέρετε, η παρακολούθηση αυτών των πραγμάτων μπορεί να είναι λίγο κουραστική. Θα σφραγίσω αυτές τις σακούλες 2 φορές για ταχύτητα. Ακόμα, θα πρέπει να πάτε με 3 πλήρεις σφραγίδες. Εδώ είναι ένας άλλος τρόπος για να σπάσετε μια τσάντα. Κυλίστε το πίσω και μπροστά και απαλά το συνθλίβετε εναντίον της επιφάνειας πάνω στην οποία εργάζεστε. Ποπό, κοίτα με πάει. Ποτέ δεν είναι τόσο γρήγορο στην πραγματική ζωή. Χρησιμοποιώ τσάντες μερικών διαφορετικών μεγεθών και 2 διαφορετικών τύπων, ώστε να μπορούμε να δούμε ακριβώς πώς να δουλέψουμε με το καθένα. Έχω μικρές, μεσαίες και μεγάλες σακούλες καλλιέργειας μανιταριών. Είναι όλα τα κανονικά μεγέθη διαθέσιμα από πολλούς διαδικτυακούς λιανοπολιτές. Και απλώς δουλεύουμε μέχρι το κάτω μέρος της τσάντας, απαλά αδειάζοντας το περιεχόμενο των κλιπ, ανακατεύοντας τα και στη συνέχεια πιέζοντας τα πάλι κάτω.
Ορίστε. Βλέπετε, θα σας πάρει μόνο 10 δευτερόλεπτα. Αχ, αστειεύομαι. Τώρα κινούμαστε γρήγορα, αλλά δίνουμε 10 δευτερόλεπτα για κάθε φώκια. 10 δευτερόλεπτα για να το σφραγίσετε και στη συνέχεια ανυψώστε το για μερικά δευτερόλεπτα για να το αφήσετε να κρυώσει και στη συνέχεια άλλα 10 δευτερόλεπτα για να το σφραγίσετε. Και ακόμη και για αυτή τη μεγαλύτερη τσάντα, η ιδέα είναι η ίδια. Απλώς δουλεύουμε γύρω από αυτό, συνθλίβοντας απαλά και αναμειγνύοντας το περιεχόμενο χωρίς να λυγίζουμε ή να τονίζουμε τις ρηπές. Και αποφεύγουμε το έμπλαστρο φίλτρου. Θα καθαρίσουμε το κάτω μέρος της τσάντας και θα ανακατέψουμε τα περιεχόμενα εκεί. Πάλι καλά που έχουμε μια καλή σφραγίδα σε αυτή την τσάντα, Και μετά θα το πιέσουμε όλο ξανά, αποφεύγοντας το έμπλαστρο φίλτρου. Εντάξει, ας δούμε τα εργαλεία που απαιτούνται για εμβολιασμούς μανιταριών. Χαρτοπετσέτα. Ψαλίδι. Πάρτε καλά αιχμηρά. Μόνιμος δείκτης. Πάρτε ένα καλό που γράφει για οτιδήποτε. Ισοπροπυλική αλκοόλη. Αλλά ποιο είδος να αγοράσετε, έχουν 2 στο κατάστημα. Πάρτε την ισοπροπυλική αλκοόλη 70%, αν μπορείτε, ή απλά προσθέστε λίγο νερό στο 91% σας για να το αραιώσετε. Ένα φλιτζάνι καφέ. Ένα σφουγγάρι. Ένα καλό, καθαρό, νέο. Αυτό μπορεί να μην μοιάζει με σφουγγάρι για εσάς. Αυτά είναι σφουγγάρια. Τα πήρα σε ένα πακέτο αξίας, ώστε να μοιάζουν με κάρτες ή κάτι τέτοιο. Εκεί βλέπετε, είναι ένα σφουγγάρι. Χρησιμοποιήστε μόνο 70% αλκοόλ για να ενυδατώσετε τα σφουγγάρια σας. Ταινία. Χρησιμοποιώ ταινία μουσαμά επειδή είναι τόσο κολώδης. Υγρός πολυμερής μύκητας. Πολλοί άνθρωποι δεν έχουν αυτό στη διάθεσή τους. Είναι διαθέσιμο από πολλά μέρη στο διαδίκτυο. Είναι εύκολο να δουλέψετε με αυτό και μπορείτε να επεκτείνετε μικρές ποσότητες μυκήλιο υγρής καλλιέργειας σε μεγάλες ποσότητες. Αυτά τα βάζα υγρής καλλιέργειας μπορούν να αναπτύξουν οποιοδήποτε είδος μύκητα που βάζετε εκεί. Είναι επίσης διαθέσιμα στο διαδίκτυο από πολλούς διαφορετικούς πολιτές. Η ιδέα είναι, βασικά, να πάρετε τη σύριγγα υγρής καλλιέργειας που παίρνετε στο διαδίκτυο που έχει λίγο μυκήλιο. Το ενίετε στη θύρα ένεσης χρησιμοποιώντας την αποστηρωμένη τεχνική μας. Ουσιαστικά, παρακολουθείτε το μυκήλιο να μεγαλώνει μέσα στο βάζο και στη συνέχεια επεκτείνεται εκατοντάδες φορές, είναι το τελικό αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, έχω μπροστά μου το βάζο με τη χέτη του λιονταριού. Μπορώ να καλλιεργήσω ροζ στρίδι σήμερα. Έχουμε μερικά μπλε στρίδια και σιτόκεϊ. Και έχω πολλά περισσότερα στο ράφι. Η χρήση βάζων υγρής καλλιέργειας είναι ένας φανταστικός τρόπος για να διατηρήσετε τη δική σας μυκητιακή βιβλιοθήκη διαφορετικών στελεχών που περιμένουν να τα χρησιμοποιήσετε σε βάζα στο ράφι σας. Άκρες σύριγγας. Βεβαιωθείτε ότι αναζητάτε άκρες σύριγγας 16 ή 18 gauge. Αυτό είναι αρκετά ευρύ για να επιτρέψει στο μύκητα να περάσει. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ τις άκρες σύριγγας Lurlock επειδή ξέρω ότι είναι στερεωμένες με ασφάλεια. Οι άκρες της σύριγγας αποστηρώνονται μέχρι να ανοιχτούν. Θέλετε να βεβαιωθείτε ότι χρησιμοποιείτε άκρες σύριγγας 16 ή 18 gauge που είναι αρκετά φαρδιές για να περάσουν τον μύκητα. Ψάχνω για κλείδωμα δολώματος στις σύριγγες μου και στις άκρες της σύριγγας μου. Είναι πολύ αιχμηρά. Μη σκουντάτε τον εαυτό σας.
Είναι ίσως μια καλή στιγμή να μιλήσουμε για το πόσο μεγάλο εργαλείο είναι αυτό. Αυτό είναι το νούμερο 1 εργαλείο σας. Είναι σαν ένα μολύβι για σχέδιο όταν πρόκειται για μικύλιο. Εάν δεν έχετε χρησιμοποιήσει ποτέ σύριγγα πριν, μπορεί να φαίνεται λίγο εκφοβιστικό στην αρχή. Η άκρη μπορεί να είναι απότομη, αλλά δεν υπάρχει τίποτα να ανησυχείτε όταν είστε προσεκτικοί. Η σύριγγα είναι ένα ισχυρό εργαλείο για τη δημιουργία που μας επιτρέπει να καλλιεργήσουμε μερικά καταπληκτικά μανιτάρια. Θα σας δείξω πώς να χρησιμοποιήσετε μία από αυτές τις σύριγγες για να εμβολιάσετε ένα μπλοκ μανιταριών. Είναι δυνατόν να αναπτυχθεί γόνος μανιταριών από σχεδόν οποιοδήποτε είδος θέλετε. Θα αναπτυχθεί για να απικήσει το υλικό σας σε ένα αποστηρωμένο περιβάλλον, αλλά για να παράγει μανιτάρια απευθείας από τον μπλοκ όπως θέλουμε να κάνουμε, θα πρέπει να επιλέξετε ένα είδος που είναι γνωστό ότι καρποφορεί απευθείας από το ξύλο στο φυσικό του περιβάλλον. Θα θελήσετε να ξεκινήσετε παίρνοντας τον εαυτό σας μερικά μήκη ταινίας. Θα χρειαστούμε την ταινία για να καλύψουμε τα σημεία ένεσης που πρόκειται να φτιάξουμε στην τσάντα. Μου αρέσει να ξεκινώ κολλώντας λωρίδες κατά μήκος του τραπεζιού για να με βοηθήσουν να το κόψω και στη συνέχεια να κόβω τις λωρίδες σε μικρά τετράγωνα και τα μικρά τετράγωνα θα είναι αυτά που θα χρησιμοποιήσουμε για να καλύψουμε τις τρύπες. Το έχω επιταχύνει λίγο. Προχωρώντας, θα ξεκινήσουμε παίρνοντας ένα φρέσκο, καθαρό σφουγγάρι. Θα προχωρήσουμε και θα το κόψουμε απευθείας στο φλιτζάνι του καφέ. Και θα το κρύψουμε και θα το διατηρήσουμε καθαρό για μελλοντική χρήση. Εντάξει, θα πάρουμε την ισοπροπυλική αλκοόλη 70% μας και θα ρίξουμε περίπου 1 ίντσα αλκοόλ. Αυτό λειτουργεί συνήθως για μένα. Και θα ετοιμαστούμε να προχωρήσουμε και να ξεπλύνουμε τα μέρη της σύριγγας μας. Τώρα είναι ήδη αποστηρωμένα, δεν χρειάζεται πραγματικά να τα ξεπλύνουμε, αλλά θεωρώ ότι αυτό βοηθάει όταν βάζετε το έμβολο πίσω στη θέση του μέσα στη σύριγγα. Το λίγο αλκοόλ θα βοηθήσει να παγιδευτούν τυχόν μολυσματικοί παράγοντες μόνο σε περίπτωση που η δύναμη του. Οι ενέσεις ή οι αναλήψεις μικυλίου υγρής καλλιέργειας προκαλούν την είσοδο οποιονδήποτε ρήπων μέσω της ελαστικής φράγισης. Θα ετοιμάσουμε το άκρο της σύριγγας, θα το ξεπλύνουμε γρήγορα με το ινόπνευμα και το ίδιο με το ακροφύσιο της σύριγγας και στη συνέχεια θα κλειδώσουμε αυτά στη θέση τους με την κλειδαριά δολώματος. Τώρα θα μαχαιρώσουμε το μικρό μας σφουγγάρι εκεί και θα το πάρουμε για χρήση και θα προχωρήσουμε. Τι κάνει λοιπόν αυτό το σφουγγάρι για εμάς? Δεν σκοτώνει κανέναν μύκητα, δεν σκοτώνει κανένα καλούπι, το μόνο που κάνει είναι να βοηθά να τα κρατήσει μακριά. Βλέπετε, χωρίς αυτό, οι ενέσεις μας θα κατακλείζονταν από το περιβάλλοντα μύκητα στην επιφάνεια της τσάντας ή στον αέρα γύρω της και όμικρον με τόνο. Τι κάνουμε θα καταστρεφόταν από ένα μόνο σπόριο. Αλλά με αυτό το σφουγγάρι στη θέση του, παρέχει πραγματικά ένα προστατευτικό φράγμα όπου μπορείτε να αφαιρέσετε τη βελόνα σας πριν και μετά τις ενέσεις, διατηρώντας την εντελώς καθαρή και απαλλαγμένη από μολυσματικές ουσίες όσο το αλκοόλ σας παραμένει καθαρό. Θα προχωρήσουμε και θα ξεκινήσουμε αρπάζοντας λίγο από το υγρό μικύλιο μας από ένα βάζο. Θα καθαρίσουμε τη θύρα ένεσης και θα προχωρήσουμε και θα κάνουμε ανάληψη. Μερικές φορές πρέπει να το δουλεύεις μπρος-πίσω για να μπορέσεις να βγάλεις το μικύλιο από το λιμάνι. Το μικύλιο τείνει να συσσωρεύεται φυσικά, αλλά δίνοντάς του μερικούς στροβιλισμούς συνήθως το διασπά αρκετά για να αρπάξει μια ένεση από αυτό. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε μια μπάρα ανάδευσης. Οι εργαστηριακές ράβδοι ανάδευσης πωλούνται στο διαδίκτυο και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε έναν μαγνητικό αναδευτήρα κάτω από αυτό, αλλά αυτό θα σας κοστίσει λίγα χρήματα και τείνω να πάω κάπως χαμηλής τεχνολογίας, οπότε τρέχω το δικό μου χωρίς τον αναδευτήρα και δίνω μόνο στα βάζα μου ένα στροβιλισμό που και που για να σπάσουν. Το μικύλιο. Εντάξει, τώρα που έχουμε έτοιμη τη σύριγγα υγρής καλλιέργειας, θα προχωρήσουμε και θα καθαρίσουμε τη θύρα ένεσης που βρίσκεται σε αυτήν την τσάντα, πολύ βολική.
Θα αποσπάσουμε λίγο από το αλκοόλ πριν ξεκινήσουμε και στη συνέχεια θα βυθίσουμε τη βελόνα και θα κάνουμε την ένεσή μας. Αποσύρουμε τη βελόνα στο μπλοκ σφουγγαριών και την τραβάμε μακριά. Η θύρα ενοχλήσεων σφραγίζει μετά την έξοδο της βελόνας και την προστατεύει από οτιδήποτε εισέρχεται. Και απλά θα ανακατέψουμε αυτή την τσάντα, θα διανύμουμε λίγη από αυτή την υγρή κουλτούρα στο εσωτερικό και θα την αφήσουμε στην άκρη. Εντάξει, τι ακολουθεί? Μην ξεχάσετε να σημειώσετε τι έχετε βάλει πραγματικά σε κάθε τσάντα. Μου αρέσει να γράφω το όνομα του είδους και στη συνέχεια την ημερομηνία εμβολιασμού, ώστε να μπορώ να παρακολουθώ τι κάνω. Εντάξει, ας ετοιμαστούμε για άλλη μια ένεση. Θα ξεκινήσουμε καθαρίζοντας λίγο τη σύριγγα μας. Πρώτα θα πετάξω το αλκοόλ που χρησιμοποιήσαμε αφού ξεπλύνουμε τη σύριγγα και μετά θα πάρουμε λίγο φρέσκο αλκοόλ. Η διατήρηση αυτού του αλκοόλ φρέσκου είναι το κλειδί για την αποφυγή μολυσματικών ουσιών. Εντάξει, θα ξεπλύνω λίγο και θα εκτοξεύσω λίγο αλκοόλ στο πλάι όπου έχω μια αποχέτευση δαπέδου. Αυτό ήταν πολύ βολικό για μένα. Μπορείτε να επιλέξετε να χρησιμοποιήσετε ένα κουβά ή ένα μικρό ποτήρι για να πυροβολήσετε το ξεύγαλμά σας με αλκοόλ. Μπορεί ακόμη και να θέλετε να το χρησιμοποιήσετε ξανά για άλλα έργα. Εντάξει, θα προχωρήσουμε και θα σκουπίσουμε τη θύρα ένεση στο βάζο μας και θα κάνουμε άλλη μία απόσυρση. Αυτή τη φορά χρησιμοποιούμε το Lion's Mane. Ξεπλένοντας τη σύριγγα μας αρκετές φορές μεταξύ των χρήσεων μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε για διαφορετικούς τύπους μυκήτων χωρίς διασταυρωμένη μόλυνση. Θα προχωρήσουμε και θα πάρουμε μία άλλη δόση μυκηλίου υγρής καλλιέργειας και απλώς δουλεύουμε απαλά το έμβολο πίσω. Κρατώντας τον κύλινδρο της σύριγγας ίσιο χωρίς να το στρεβλώνετε πιέζοντας τον δυνατά. Ορίστε. Έχουμε μια καλή πλήρη σύριγγα για χρήση. Ας κάνουμε μερικούς ακόμη εμβολιασμούς. Εντάξει, θα ξεκινήσουμε, αλλά περιμένετε, αυτό εδώ δεν έχει θύρα εμβολιασμού. Λοιπόν, αυτό είναι εντάξει, στην πραγματικότητα το έκανα επίτηδες προφανώς. Ας προχωρήσουμε και ας δούμε πώς να εμβολιάσουμε σακούλες που δεν έχουν θύρες εμβολιασμού πάνω τους. Αυτό θα σας εξοικονομήσει χρήματα μακροπρόθεσμα, επειδή αυτές οι σακούλες τείνουν να κοστίζουν 2 φορές περισσότερο όταν έχουν θύρες έγχυσης πάνω τους. Οι θύρες έγχυσης είναι ένα ωραίο χαρακτηριστικό γνώρισμα, μη με παρεξηγείτε και μπορεί ακόμη και να επιταχύνουν λίγο την εργασία σας. Αλλά κοστίζουν 2 φορές περισσότερο για αυτό το χαρακτηριστικό, ενώ το να το κάνουμε με τον τρόπο που πρόκειται να το κάνουμε θα κοστίσει πολύ λιγότερο. Έτσι, θα προχωρήσουμε και θα χρησιμοποιήσουμε την ταινία μας και θα κολλήσουμε ταινία πάνω από το σημείο της ένεσης. Έτσι, πρώτα θα καθαρίσουμε τη σακούλα απευθείας στο σημείο που θα κάνουμε την ένεση. Θα ετοιμάσουμε την ταινία μας, θα σπρώξουμε την άκρη του σφουγγαριού μας ακριβώς πάνω στην επιφάνεια και θα την πιέσουμε πριν αρχίσουμε να απελευθερώνουμε υπερβολικό αλκοόλ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Στη συνέχεια, προχωρήστε και βυθίστε το άκρο της βελόνας σας μέσα. Μόλις τοποθετηθεί, κάντε μία ένεση. Αφού τελειώσετε, αφαιρέστε την άκρη της βελόνας και σύρετε το μπλοκ σφουγγαριού προς τα κάτω, μετακινώντας ταυτόχρονα την ταινία προς τα κάτω και πιέζοντας την πάνω στη σακούλα. Μου αρέσει να επιλέγω ένα σημείο ένεσης στην κορυφή της τσάντας όπου η ταινία δεν θα αγγίξει ποτέ το υπόστρωμα. Έχω ανακαλύψει ότι μπορεί να υπάρχουν μολυσματικές ουσίες μέσα στην ίδια την ταινία και είναι καλύτερο να αποφύγετε την ταινία από το να αγγίξει το υπόστρωμα. Λοιπόν, μετά από λίγο ανάμιξη, που είναι αρκετά προαιρετική προς το παρόν, θα τοποθετήσουμε ξανά το υλικό και είμαστε έτοιμοι για μία ακόμη ένεση. Έτσι θα επιταχύνουμε λίγο τη διαδικασία. Θα προχωρήσουμε και θα χρησιμοποιήσουμε την ίδια μέθοδο. Καθαρίστε τη σακούλα, κολλήστε την ταινία στη θέση της, τοποθετήστε το σφουγγάρι πάνω της και στη συνέχεια κάντε την ένεσή σας. Βεβαιωθείτε όμως ότι έχετε πιέσει αυτό το σφουγγάρι απαλά, ακριβώς πριν κάνετε την ένεσή σας.
Αυτό απελευθερώνει υπερβολικό αλκοόλ και δεν θέλετε αυτό το υπερβολικό αλκοόλ να φτάσει κατά λάθος μέσα στην τρύπα της ένεσης. Αυτό μπορεί να είναι η αιτία πολλών μολύνσεων. Οι άνθρωποι μερικές φορές νομίζουν ότι το αλκοόλ θα σκοτώσει τα άγρια σπόρια που προκαλούν προβλήματα. Δεν το κάνει. Αυτό που μπορεί να κάνει είναι να μεταφέρει τα άγρια σπόρια, επειδή δεν τα σκοτώνει άμεσα. Έτσι μπορεί να είναι ένα μολυσματικό υγρό. Φρούτα μπλοκ μανιταριών σας. Αυτό το μπλοκ χέτης λιονταριού είναι σχεδόν έτοιμο για καρποφορία. Όπως μπορείτε να δείτε, είναι μόνο περίπου στα μισά του δρόμου απικισμένο τώρα, αλλά λόγω της επιθετικής φύσης της χέτης του λιονταριού, είναι πραγματικά έτοιμο να αρχίσει να καρποφορεί πριν καν ολοκληρώσει τον απικισμό. Μου αρέσει να τα φτιάχνω φρούτα μέσα στην τσάντα μερικές φορές αφήνοντας το χρόνο να ωριμάσουν. Της τσάντας για να ανοίξει εντελώς και ο μύκητας απλά θα αναπτυχθεί και θα σπρώξει την κορυφή της τσάντας ανοιχτή. Πρέπει να βεβαιωθείτε ότι ο μύκητας δεν αναπτύσσεται μέσω του επιθέματος φίλτρου, επειδή μόλις συμβεί αυτό, ο μύκητας μπορεί πραγματικά να στεγνώσει και έχει την τάση να εισάγει κάποια μούχλα πίσω στην τσάντα. Έτσι, ενώ είναι υπέροχο να καλλιεργείτε μανιτάρια μέσα στην τσάντα, προσπαθήστε να βεβαιωθείτε ότι δεν αναπτύσσονται μέσω του επιθέματος φίλτρου. Για να καρποφορήσει εξωτερικά τη χέτη αυτού του λιονταριού. Πιθανότατα θα άφηνα αυτό να πικήσει λίγο περισσότερο, ίσως μέχρι να φτάσει περίπου εδώ. Στη συνέχεια, διπλώστε το πάνω μέρος προς τα κάτω, σκουπίστε την τσάντα καθαρή, κάντε περίπου 5 ίντσες σκοπή εκεί και, στη συνέχεια, τοποθετήστε το σε ένα υγροποιημένο σημείο. Ο μύκητας θα αισθανθεί την ατμόσφαιρα και την υγρασία και σε λίγες μέρες θα αρχίσει να καρποφορεί. Η χέτη του λιονταριού θα χρειαστεί γενικά περίπου 4 έως 6 ημέρες για να δείξει πραγματικά μία απάντηση στις νέες συνθήκες μόλις γίνει ισχυσμή. Θα μπορείτε να το δείτε καρποφόρο ορατά μετά από αυτό το σημείο. Τα ίδια τα μανιτάρια χρειάζονται περίπου 2 εβδομάδες για να σχηματιστούν πλήρως. Προετοιμασία υλικού στρώματος περιβλήματος. Το υλικό περιβλήματος είναι ένα μυθρεπτικό στρώμα υλικού που προστίθεται στην κορυφή ενός οικοπαίδου μανιταριών μόλις έχει ήδη απικιστεί. Απαιτείται για ορισμένα είδη μανιταριών όπως το βασιλικό στρίδι ή τα μανιτάρια κρασιού και άλλα μανιτάρια όπως το νέιμακο ή το κάστανο φαίνεται να το προτιμούν και να τα καταφέρνουν καλύτερα όταν έχουν ένα. Το υλικό μας είναι ένα φυτόρο υλικού που μου αρέσει να χρησιμοποιώ έναν συνδυασμό 50% βερμικουλίτη και 50% τύρφης για να κάνω αυτή τη δουλειά. Αυτά τα ουσιαστικά μη θρεπτικά περιεχόμενα είναι εξαιρετικά στη συγκράτηση της υγρασίας και είναι πορώδη και αερίζονται αρκετά ώστε να επιτρέπουν στον μύκητα το μανιταριό να μεγαλώσει στο περίβλημα και στη συνέχεια να βλαστήσει μανιτάρια. Θα προσθέσετε λίγο περισσότερο από 60% νερό. Αυτά τα ξηρά συστατικά είναι εξαιρετικά ξηρά και στην πραγματικότητα λίγο υδρόφοβα, πράγμα που σημαίνει ότι δεν απορροφούν εύκολα νερό. Μου αρέσει να προσθέτω λίγο νερό κάθε φορά. Προχωρήστε και ανακοινήστε τα στην τσάντα, συμπιέστε τα μέσα από τα τυχώματα της τσάντας και στη συνέχεια προσθέστε περισσότερο νερό και κάντε το ξανά. Και στη συνέχεια ελέγξτε για να βεβαιωθείτε ότι δεν βγαίνει νερό όταν το σηκώνετε, εκτός αν το συμπιέσετε πολύ δυνατά. Εάν ποτέ διαπιστώσετε ότι το περίβλημα σας είναι πολύ υγρό αφού το μαγειρέψετε, μπορείτε πάντα να γυρίσετε τη σακούλα ανάποδα λίγο και να την πιέσετε και να αφήσετε λίγο από το νερό να εξαντληθεί πριν την τοποθετήσετε πάνω από το περίβλημα. Μόλις προετοιμαστεί το στρώμα του περιβλήματός μας, θα πρέπει πιθανώς να αποστηρωθεί ανάλογα με τη χρήση του σκεύους σας. Αυτό που θα κάνουμε είναι να πάρουμε 3 βιβλία. Εκτυπώστε τα λίγο και χρησιμοποιήστε τα για να φτιάξετε τους αποστάτες μας. Μόλις προετοιμαστεί το στρώμα του περιβλήματός μας, θα πρέπει πιθανώς να παστεριωθεί, ανάλογα με τη χρήση σας. No changes needed. Για τα περισσότερα είδη, συμπεριλαμβανομένων των βασιλικών στριδιών, των άμικοους και των μανιταριών καστανιάς, θα θέλατε να προχωρήσετε και να παστεριώσετε το υπόστρωμα σας για να αποτρέψετε τον μικροβιακό ανταγωνισμό ενάντια στους μύκητες σας. Για ορισμένα είδη όμως, όπως τα μανιτάρια κρασιού και η βασιλική στρεφάρια, θα πρέπει να το αφήσετε απαστερίωτο. Τα μανιτάρια κρασιού απλά προτιμούν να έχουν το μικροβιακό περιβάλλον στη θέση του και αυτό τους βοηθά να διεγείρουν την καρποφορία. Η απολύμανση του υλικού του περιβλήματός μας έχει σκοπό να σκοτώσει τη μούχλα, αλλά επιτρέπει σε ορισμένα ανθεκτικά στη θερμότητα είδη μικροβίων να επιζήσουν μετά τη διαδικασία μαγειρέματος.
Αυτά τα ανθεκτικά μικρόβια παρέχουν κάποια προστασία από μόλυνση μούχλας στο περίβλημα. Για να παστεριώσετε το υλικό του περιβλήματος, μαγειρέψτε το στη χύτρα ταχύτητας για το 1/3 του χρόνου που θα χρειαζόταν για αποστήρωση. Αυτό το μπλοκ χέτης λιονταριού κόπηκε πριν από περίπου 4 ή 5 ημέρες. Όπως μπορείτε να δείτε, παίρνει ήδη την απάντηση της στερεοποίησης του μικυλίου ακριβώς γύρω από την περιοχή της κοπής, ετοιμάζεται να καρποφορήσει. Σε λίγες μέρες, πιθανώς περίπου 2 εβδομάδες συνολικά, θα αναδυθεί και θα αρχίσει να καρποφορεί. Τώρα εδώ βλέπουμε μερικές εβδομάδες αργότερα, έχουμε υπέροχα μανιτάρια που βγαίνουν από την κορυφή και τις πλευρές αυτού του μπλοκ και φαίνεται ότι είναι έτοιμα να συλλεχθούν. Μερικά από αυτά θα τα άφηνα λίγο περισσότερο μέχρι να σχηματίσουν δόντια σαν καταράκτη. Είναι ένα σημάδι ωριμότητας. Βεβαιωθείτε ότι είναι ωραία λευκά όταν τα επιλέγετε, όμως μην τα αφήνετε να κυτρινίζουν. Τα είδη στριδιών καρποφορούν από ένα κόψιμο στο σάκο, με εξαίρεση το βασιλικό στρίδι, το οποίο συνήθως πρέπει να έχει περίβλημα. Τα περισσότερα είδη στριδιών μπορείτε απλά να κάνετε μια περικοπή στην απικισμένη τσάντα και μετά από περίπου 3 ή 4 ημέρες βλέπετε μια ισχυρή απόκριση καρφώματος, μετά την οποία βλέπετε πανέμορφα μανιτάρια να βγαίνουν. Διατηρήστε την υγρασία σας περίπου 85% για μια ιδανική καλλιέργεια. Για το σιτόκεϊ, θα πρέπει να βεβαιωθείτε ότι έχετε αφαιρέσει το μεγαλύτερο μέρος της τσάντας για να το αφήσετε να αναπτυχθεί. Αλλά θέλετε να βεβαιωθείτε ότι το ψεκάζετε μερικές φορές την ημέρα καθώς μεγαλώνει, κάτι που πραγματικά το βοηθά να μην ξεραθεί λόγω της αυξημένης επιφάνειας. Μπορείτε απλά να τα μαζέψετε ένα κάθε φορά. Μόλις τελειώσουν, μπορούν να καρποφορήσουν ξανά. Έτσι, θέλετε να βεβαιωθείτε ότι το κιτσιτόκεϊ σας έχει γίνει καφέ παντού και ότι έχουν περάσει περίπου 10 έως 12 εβδομάδες πριν προσπαθήσετε να το καρποφορήσετε, διαφορετικά θα μπορούσατε να καταλήξετε με μερική καρποφορία. Συνήθως, μόνο οι καφετοί μερίδες του σιτόκεϊ θα παράγουν όμορφα. Τα μανιτάρια σιτόκεϊ αναπτύσσονται καλύτερα όταν το μπλοκ αφήνεται να πικήσει χωρίς να μετακινηθεί ή να αγγίξει τις σακούλες. Σε ένα φυσικό περιβάλλον, το σιτόκεϊ διεγείρεται για να καρποφορήσει με μανιτάρια όταν αισθάνεται ότι το δέντρο ξενιστή έχει πέσει. Όταν τα μπλοκ σιτόκεϊ χτυπιούνται, μπορεί να προκαλέσει καρποφορία, ίσως πριν η επιφάνεια είναι εντελώς καφέ και ώριμη. Εδώ είναι ένα μανιτάρι ράισι μεγαλώνουν. Για μανιτάρι ράισι, βασικά να είστε έτοιμοι να περιμένετε. Το μανιτάρι ράισι χρειάζεται ιδιαίτερα πολύ χρόνο για να αναπτυχθεί. Αφήστε το μανιτάρι να αρχίσει να σχηματίζεται μέσα στη σακούλα και στη συνέχεια κόψτε την κορυφή ανοιχτή, χωρίς να την κατεβάσετε. Θα μεγαλώσουν προς το άνοιγμα. Τα μανιτάρια ράισι αρχίζουν να σχηματίζονται στην κορυφή της φραγισμένης σακούλας μετά τον απικισμό. Όταν οι μύκητες έχουν φτάσει σε μέγεθος τουλάχιστον 1 έως 2 ίντσες, ανοίξτε την κορυφή της σακούλας. Θα αναπτυχθούν μέχρι να βρεθούν πάνω από την κορυφή της τσάντας και στη συνέχεια θα ισιώσουν σε ένα κλασικό σχήμα ως απάντηση στις μεταβαλλόμενες ποσότητες οξυγόνου που είναι διαθέσιμες έξω από την τσάντα. Ένα μπλοκ μανιταριών έχει μια μικρή ποσότητα φυσικής αντίστασης στα σπόρια μούχλα στην περιοχή ανάπτυξης μία φορά. Η τσάντα κόβεται. Χρησιμοποιούμε κυρίως τον έλεγχο παραγόντων όπως η υγρασία, η ανταλλαγή αέρα, η ροή του αέρα και η υγιεινή για να μειώσουμε την εμφάνιση της μούχλας. Δεν μπορείτε ποτέ να αποφύγετε την εμφάνιση μούχλας εντελώς, αλλά μπορούμε να το αποφύγουμε αρκετό καιρό για να πάρουμε μερικά υπέροχα μανιτάρια και στη συνέχεια να αφαιρέσουμε τη μούχλα. Βήματα αποκατάστασης για να το ξεφορτωθείτε αρκετό καιρό για να πάρετε μερικά περισσότερα μανιτάρια. Φυσικά, θα μπορούσε πραγματικά να μας βοηθήσει να ελέγξουμε τη μούχλα αν είχαμε λίγο περισσότερο φως στην περιοχή, επειδή η UVC έχει μικροβιοκτώνες ιδιότητες, αλλά το κάνουμε αυτό κάτω στο υπόγειο, οπότε πρέπει να αρκεστούμε σε αυτό που έχουμε, χωρίς να προσθέτουμε κάποια επιπλέον πληροφορία που δεν αναφέρεται στο αγγλικό κείμενο. Η στάθμη υγρασίας που ορίζεται στο θάλαμό σας θα πρέπει να εξαρτάται από τα είδη που επιλέγετε να καλλιεργήσετε. Αυτή τη στιγμή καλλιεργώ κυρίως ράισι και χέτη λιονταριού, οπότε έχω την υγρασία πίσω στο 75%. Μια μειωμένη επίπεδο υγρασίας μας επιτρέπει να αποφύγουμε πολλές μολύνσεις από μούχλα που προέρχονται από τα περιβαλλοντικά σπόρια. Αν αυτό ήταν σιτόκεϊ ή στρίδι, πιθανότατα θα το καλούσα έως και 85%. Πολλοί άνθρωποι λένε ότι τα στρίδια απολαμβάνουν περισσότερη υγρασία, και το κάνουν, αλλά όταν αυξάνετε τα επίπεδα υγρασίας σας πάνω από 85% για τα σκητάκια ή τα αγαρικά, διαπιστώνω ότι φλερτάρετε πραγματικά με τη μόλυνση μούχλα σε αυτό το σημείο. Στο θάλαμο τροφοδοσίας μου, προσπαθώ να στοχεύω σε 6 έως 8 ανταλλαγές αέρα ανά ώρα. Αυτή τη στιγμή, όμως, δεν καλλιεργώ κανένα είδος στριδιών που είναι λίγο πιο ευαίσθητο όσον αφορά την ανταλλαγή αέρα, οπότε πιθανότατα έχω περισσότερες περίπου 5 ή 6 ανταλλαγές αέρα ανά ώρα. Αυτή τη στιγμή καλλιεργώ χέτη λιονταριού και ράισι, και ανταποκρίνονται αρκετά καλά. Για να μειώσετε τις συνθήκες οξυγόνου και όσο είναι ακόμα άνετο να αναπνέετε εδώ, είναι σχεδόν εντάξει.
Τώρα, αν καλλιεργούσα στρίδια, πιθανότατα θα ήθελα να στοχεύσω σε 6 έως 8 ανταλλαγές αέρα ανά ώρα, επειδή είναι αρκετά πιο ευαίσθητα σε αυτό το είδος πράγματα. Τα στρίδια σας θα καταλήξουν να είναι λεπτά και αδύνατα, και θα είναι μακριά αντί για πυκνά και σφιχτά σμήνη. Έτσι, ενώ θα είναι καλά στρίδια ούτως ή άλλως, θέλω σίγουρα να στοχεύσω σε περισσότερη οξυγόνωση στην περιοχή, αν πρόκειται να καλλιεργήσω αυτό το είδος στριδιών. Τώρα, δεν ασχολούμαι με το να μετρήσω την ποσότητα οξυγόνου που εισέρχεται και εξέρχεται. Είχα έναν αισθητήρα διοξιδίου του άνθρακα εδώ για λίγο, αλλά ειλικρινά, μόλις το ρυθμίσετε εκεί όπου τα στρίδια φαίνονται ωραία, αυτό είναι πραγματικά αυτό που πρέπει να ανησυχείτε. Σε μικρότερο χώρο ανάπτυξης, θα είστε σε θέση να προσδιορίσετε μόνοι σας αρκετά γρήγορα. Εάν έχετε αρκετό οξυγόνο που εισέρχεται και εξέρχεται από το χώρο σας, τα μανιτάρια στριδιών σας απλά θα σας πούν. Εάν είναι μακριά και αδύνατα, πρέπει να προσθέσετε λίγο περισσότερο οξυγόνο ή να απολαύσετε μακριά και αδύνατα στρίδια όπως είναι, και αν παρέχετε λίγο περισσότερη υγρασία στην ανταλλαγή αέρα, θα έχετε πιο πυκνές, σταθερές, πιο παχές ιστάδες. Χρησιμοποιώ ανεμιστήρες τοποθετημένους γύρω από το χώρο ανάπτυξης για να διασφαλίσω καλή κυκλοφορία αέρα μέσα στο δωμάτιο. Η ανταλλαγή αέρα φέρνει πολύ οξυγόνο, αλλά πρέπει ακόμα να ταξιδέψει γύρω από το δωμάτιο για να φτάσει σε όλα τα μανιτάρια, όλα τα διάφορα μπλοκ ανάπτυξης. Έτσι, τοποθετώ ανεμιστήρες στην πραγματικότητα στο διάδρομο μου για να αποφύγω να φυσήξω απευθείας τα μανιτάρια. Τόσο καλή μεταφορά χωρίς άμεση ροή αέρα που τα στεγνώνει. Τώρα, σε μικρότερο χώρο, φυσικά, για να μεγαλώσει ένα χόμπι, πιθανότατα έχετε ένα μικρό κουτί μέσα σε ένα δωμάτιο. Αυτό που θέλετε να προσπαθήσετε να παρέχετε είναι καλή μεταφορά μέσα σε αυτό το ίδιο το δωμάτιο. Ίσως να εγκαταστήσετε έναν ήπιο ανεμιστήρα, ένα ήπιο αεράκι που θα φυσάει γύρω από το δωμάτιο χωρίς να φυσάει απευθείας στην ανάπτυξη. Αυτή η μεταφορά αέρα πρόκειται να παρέχει μια καλή ποσότητα οξυγόνου, ακόμη και αν δεν υπάρχει ανταλλαγή αέρα. Εάν έχετε μια μικρή καλλιέργεια σε ένα μεγαλύτερο δωμάτιο, η ανταλλαγή αέρα γίνεται λιγότερο ανησυχητική. Εδώ είναι ένα μπλοκ λευκών μανιταριών στριδιών που καλλιεργήθηκε σε μη υγιεινές συνθήκες. Βλέπετε πως επηρεάζει την ανάπτυξη. Αυτό το μπλοκ στριδιών παρήγαγε μερικά μανιτάρια που ήταν λίγο θλιβερά και περίεργα στην όψη τους. Έχω ένα αρκετά μεγάλο καρποφόρο θάλαμο για ένα υπόγειο. Είναι 22x7 και είναι επενδεδημένο με πλαστικό στο εσωτερικό και έχει ξύλινο πλαίσιο έξω. Έτσι μου αρέσει πραγματικά να χρησιμοποιώ τον εκτοξευτή νερού του κήπου για να αφαιρέσω τη βρωμιά από τους τοίχους κάθε τόσο και να κρατήσω τα πάντα φρέσκα. Και στη συνέχεια, περιοδικά, όταν δεν καλλιεργώ πράγματα εδώ, χρησιμοποιώ έναν ηλεκτρικό γεννήτρια όζοντος που λειτουργώ. Το όζον πραγματικά βοηθά στην καταστολή της μούχλας, των βακτηρίων και άλλων μυκήτων. Τώρα, αν δεν έχετε μεγάλο χώρο, αυτό που θέλετε να κάνετε γενικά είναι να καθαρίσετε με διάλειμμα νερού ξυδιού ή ενδεχομένως λίγο σαπούνι πιάτων εκεί. Αυτό θα σας επιτρέψει να αφαιρέσετε τη βρωμιά και το ξύδι, είναι πραγματικά πολύ καλό στο να βγάζει άγριους ανταγωνιστές στους μύκητες σας. Και η χλωρίνη από την άλλη πλευρά δεν είναι. Πολύ διαφορετική τύπη μούχλας και τι όχι θα περάσει μέσα από αυτό. Θέλετε να βεβαιωθείτε ότι χρησιμοποιείτε ξύδι για να προχωρήσετε και να καθαρίσετε τους χώρους σας. Συντήρηση μπλοκ μανιταριών. Εδώ έχουμε έναν μύκητα που είναι λίγο αναρχητικός. Θα πρέπει να βάλουμε ένα τέλος σε αυτό. Αν κοιτάξετε εδώ, θα δείτε ότι ο μύκητας αρχίζει να σέρνεται στις πλευρές της τσάντας και αυτό δεν είναι καλό γιατί αν φτάσει στο έμπλαστρο φίλτρου, τότε σε εκείνο το σημείο θα περάσει και θα επιτρέψει στη μούχλα να εισβάλλει. Λοιπόν, τι θα πάμε? Θα βάλουμε ένα τέλος σε αυτό. Στην πραγματικότητα θα απομακρύνουμε το μύκητα από το εσωτερικό της τσάντας χωρίς να την ανοίξουμε. Θα το ξαπλώσουμε πίσω στην κορυφή του μπλοκ. Έτσι είναι μια τραχιά διαδικασία, αλλά ουσιαστικά αυτό που πρόκειται να κάνετε είναι να απλώσετε τα πέλματα έξω και στη συνέχεια απλά σκουπίστε και σύρετε την ίδια την τσάντα πάνω από την κορυφή του μπλοκ μανιταριών και ο μύκητας θα μεταφερθεί από το τείχομα της τσάντας και... θα πάει στο μπλοκ μανιταριών.
Αυτό θα μας αγοράσει πολύ περισσότερο χρόνο για τον Μίκητα να απικήσει πραγματικά εντελώς και να οριμάσει πλήρως και για το σιτόκεϊ. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό δεδομένου ότι το σιτόκεϊ χρειάζεται πολύ χρόνο για να απικήσει. Αυτό είναι ένα τέχνασμα που μπορείτε να κάνετε που θα πάρει όλο το Μίκητα από το εσωτερικό της τσάντας και σε εκείνο το σημείο μπορείτε να προχωρήσετε και να το βάλετε πίσω στο ράφι και είστε έτοιμοι να πάτε. Εδώ είναι ένα Kit Lion S Main που κάνει υπέροχα. Μέχρι στιγμής είναι σχεδόν έτοιμο να καρποφορήσει. Θα έδινα πιθανώς αυτό περίπου άλλη μία εβδομάδα από αυτό το σημείο. Μου αρέσει να το αφήνω να φτάσει περίπου στα 3/4 που θα έλεγα, γενικά παντού πριν ανοίξω τη χέτη του λιονταριού. Η χέτη του λιονταριού τείνει να καρποφορεί στην πολύ πρώιμη πλευρά. Στην πραγματικότητα, μία από τις τάσεις που έχουν διαπιστώσει οι άνθρωποι είναι ότι του αρέσει να φρουτίζει μέσα στην τσάντα όταν υπάρχει διαθέσιμος χώρος για αυτό. Αν θέλετε να το αποτρέψετε αυτό κατά τη διάρκεια του απικισμού, συνήθως το τυλίγω με ταινία μόνος μου. Κάνοντας λίγο το σακίδιο προς τα έξω στην περιοχή του φίλτρου, ίσως να προσθέσετε λίγο επιπλέον πλαστικό όταν το διπλώνετε μεταξύ του φίλτρου και της πτυχής. Σας δίνει ένα μικρό επιπλέον εμπόδιο που ο Μίκητας δεν μπορεί να περάσει. Έτσι, λίγο περισσότερο χρόνο πριν χρειαστεί να κάνετε οτιδήποτε με αυτό. Μου αρέσει να προχωρώ και να το κολλάω ξανά στη θέση του τότε. Για να το καρποφορήσετε, όταν είναι έτοιμο, απλώς κάντε μία κοπή περίπου 5 ίντσες κατά μήκος της επίπεδης πλευράς και αφήστε το σε έναν χώρο με υγρασία για να καρποφορήσει και να παράγει ένα υπέροχο μανιτάρι με το κλασικό κορυφαίο σχήμα καρποφορίας. Μην προσθέτετε περισσότερες πληροφορίες από αυτές που αναφέρονται στο αγγλικό κείμενο και μην μεταφράζετε ονόματα. Με τους παγετώνες να κρέμονται κάτω. Αυτό το kit μανιταριών γίνεται λίγο κατάφυτο, οπότε στην πραγματικότητα θα το διορθώσουμε και θα το ρυθμίσουμε για άλλη μια καλλιέργεια. Αντί να ασχοληθούμε με το Μίκητα που αναπτύσσεται αργά γύρω από το φίλτρο, ανταυτού θα το βγάλουμε από εκεί και θα το μεταφέρουμε σε ένα νέο σπίτι. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν κόβοντας το πάνω μέρος της τσάντας. Θα μαζέψουμε το μανιτάρι μας και απλά θα το τραβήξουμε έξω μαζί με το υπόστρωμα που έχει πάνω του. Με το κάνω. Θα καθαρίσω λίγο την κορυφή. Θα αφαιρέσουμε μερικά από αυτό το φρούτο μέσα και στη συνέχεια θα προχωρήσω και θα κόψω το υπόλοιπο της σακούλας. Θα ετοιμάσουμε μια νέα σακούλα, μια καθαρή, φρέσκια πλαστική σακούλα σκουπιδιών. Προσπαθώ να το κάνω αυτό αγγίζοντας το kit όσο το δυνατόν λιγότερο. Πάω να το βάλω απευθείας εδώ. Μόλις μεταφέρουμε το kit μανιταριών μας στο νέο του σπίτι, αφήστε τον αέρα έξω από την τσάντα και δώστε του μια μικρή συστροφή εκεί και είναι έτοιμο να καρποφορήσει ξανά. Και υπάρχει ακόμη μια λεπτομέρεια που ξεχάσαμε, θα κάνουμε μια γρήγορη περικοπή και θα αφαιρέσουμε το υλικό που δεν χρειαζόμαστε. Θα σκουπίσω τη λεπίδα πολύ γρήγορα πριν συνεχίσουμε. Κάντε μια μικρή κοπή με τη λεπίδα και σκουπίστε την εκεί και στη συνέχεια τοποθετήστε το πίσω σε υγρές συνθήκες. Αυτό θα είναι έτοιμο για άλλη καρποφορία σε πιθανώς περίπου 2 εβδομάδες.
κάνοντας λίπασμα μανιταριών. Ένα από τα ωφέλη αυτού του χόμπι είναι ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα απόβλητα από αυτό ως λίπασμα. Ωστόσο, τα αποξηραμένα μπλοκ δεν κάνουν πολλά για εσάς. Πρέπει να συντριβεί για να γίνει πραγματικά κάτι καλό. Απολαύστε να βλέπετε αυτά τα μπλοκ να σπάνε, και τολμώ να πω ότι έτσι το κάνετε. Μία, 2, 3 εβδομάδες αργότερα βγήκα για μία μικρή βόλτα γύρω από τον κήπο και διαπίστωσα ότι έχουμε ήδη πολλά μανιτάρια χέτης λιονταριού που φυτρώνουν από το σωρό κομποστοποίησης μου. Υπάρχει ένας μικρός τύπος εκεί. Ας δούμε, είναι παντού εδώ, υπάρχει ένα εκεί, ας δούμε, υπάρχει ένα μεγάλο, και όλα αυτά είναι πραγματικά συνδεδεμένα. Πήρε ένα εδώ κάτω, ένα μεγάλο παλιό σύμπλεγμα πίσω εδώ, και πολλά άλλα. Ο κήπος μου ανθίζει από την προσθήκη λιπάσματος μανιταριών. Χαλαρώνει και αερίζει το έδαφος ενώ παρέχει θρεπτικά συστατικά. Από την οικογένειά μου στη δική σας, θέλω απλώς να σας ευχαριστήσω για την αγορά αυτού του βίντεο και εκτιμώ την υποστήριξή σας. Αυτό το βίντεο χρειάστηκε πολλές ώρες και πολλή αφοσίωση για να ολοκληρωθεί τελικά. Εάν τυχόν παρακολουθείτε αυτό το βίντεο δωρεάν από ένα φίλο, θέλω να ξέρετε ότι ελπίζω να εκτιμήσετε το περιεχόμενο και ότι ελπίζω να σας φανεί ενημερωτικό. Αν θέλετε να μου στείλετε μία δωρεά, είστε ευπρόσδεκτοι να τη στείλετε στη masromanov.com. Έχετε μία υπέροχη μέρα και καλή τύχη και ευτυχισμένο μανιτάρι. Παρακαλώ μη διανέμετε αντίγραφα αυτού του βίντεο. Σας ευχαριστούμε ειλικρινά. Πρακτικάρετε την καλοσύνη.